Κάλεσμα λοιπόν για τα 100 χρόνια από τη γέννηση του Μίκη Θεοδωράκη. Ας το πάρουμε λιγάκι αλλιώς. Είναι όντως 100 χρόνια μόνον ο Θεοδωράκης? Ο Θεοδωράκης είναι 2.500 ετών. Αυτό που πρεσβεύει, αυτό που έζησε, αυτό που περιέγραψε, αυτό που άφησε σαν αποτύπωμα, αυτό που θα το μνημονεύουμε σαν αναφορά, ένα από τα πρόσωπα τα οποία μπαίνουν στο κάδρο της ιστορίας, εισάξια με τους επαναστάτες, με τους αρχαίους φιλόσοφους. Νομίζω ότι πολύ λίγα πράγματα έχουμε δει ακόμη για να μπορούμε να λέμε ότι πάμε να κάνουμε απλά μια γιορτή. Πολύ ωραίο είναι και πολύ σπουδαίο αυτό που γίνεται προφανώς και πολύ σπουδαίο που συμμετέσχουν τόσοι μεγάλοι καλλιτέχνες, τόσοι πολλοί καλλιτέχνες, και θα ήθελα ο κόσμος να έρθει να μοιραστεί μαζί μας αυτό το ανάλαφρο φορτίο που μας έχει κληρονομήσει.